Καλημέρα κύριε Γεωργιάδη, τι κάνετε? Καλημέρα αγαπητέ Γιώργο. Σε ευχαριστώ θερμά, εκ μέρους. Να πω πληθυντικό τώρα, θα αρχίσω με το πληθυντικό. Εδώ είναι όλο το επιτελείο και θα σας πω και κάτι άλλο. Μπράβο σας, γιατί ούτε όρους βάζετε, ούτε μόνος, ούτε με τα φώτα, ούτε με τίποτα. Για να το κουβεντιάσουμε και να το δούμε το θέμα απλά και κοινωνικά. Εγώ σας είδα χθες στη Βουλή, αν δεν σας είχε μπερδέψει ο κύριος Παπάς πώς μετράει η στατιστική και πώς μετράει η ΟΑΕΔ τους ανέργους, θα είχατε χρόνο να δώσετε τα θέματά σας. Καλά, έκανε λάθος ο κύριος Παπάς. Εντάξει. Να το πω για να ξέρει ο κόσμος. Ναι. Είναι δύο διαφορετικοί δείκτες. Μάλιστα. Η Ελστάτ μετράει πόσοι έχουν δουλειά και πόσοι δεν έχουν δουλειά. Σωστό. Έτσι. Μάλλον ο ΑΕΔ μετράει πόσοι έχουν δουλειά και πόσοι δεν έχουν δουλειά. Σωστό. Η Ελστάτ μετράει και πόσοι ψάχνουν για δουλειά. Σωστό. Είναι δύο διαφορετικοί δείκτες. Ακριβώς. Ποτέ δεν συμπίπτουν δηλαδή, ούτε μπορούν να συμπέσουν. Λοιπόν. Άρα, ο κ. Παπάς απλώς εκεί μάλλον δεν ήξερε τι μιλούσε. Από χθες πληρώνεται και 100.000 εφάπαξ. Από χθες ξεκίνησε η πληρωμή σε 100.000. Είναι μεγάλη υπόθεση το εφάπαξ. Καλά, μικρή υπόθεση το εφάπαξ είναι δυνατόν. Έτσι. Λοιπόν. Άστε, γενικά έχουμε και άλλη μία μεγάλη πρωτοβουλία αυτήν την εβδομάδα. Παρακαλώ. Ξεκίνησε το ΔΑΙΚ, το ηλεκτρονικό σύστημα στον ΕΦΚΑ. Πατήσαμε το κουμπί, λέτε. Ναι, ναι. Για το πώς θα παίρνουν από εδώ και προς σύνταξη οι δημόσιοι υπάλληλοι. Μάλιστα. Πλέον καταργείται το στάδιο του επιθεωρητού. Ναι. Το οποίο καθυστερούσε την έκδοση μια σύνταξη δημοσίου υπαλλήλου αρκετό διάστημα. Μάλιστα. Από μερικές εβδομάδες έως και μερικούς μήνες. Σε μερικές περιπτώσεις και αυτό πια μηδενίζεται. Γίνεται με το πάτημα ενός κουμπί. Λοιπόν, άρα επιταχύνεται εξαιρετικά η έκδοση συντάξεων των συνταξιούχων δημοσίων υπαλλήλων. Από μακροβούτια πώς πάμε? Δεν έχω κάνει μπάνια ακόμα στη θάλασσα, να προλάβει. Κάνεις, αρέσει το μακροβούτι? Σε όλους αρέσει. Σε πληροφορώ ότι κάνεις το μεγαλύτερο μακροβούτι της ζωής σου στο Υπουργείο Εργασίας. Το 1990 ο Άδωνης Γεωργιάδης τι έκανε? Το 1990 δεν είναι Πανελλήνιες. Μπράβο. Ήταν μόλις είχα τον πατέρα του και δεν είναι Πανελλήνιες. Το 1990 δρασκέλιζα το κατόφλι του Υπουργείου Εργασίας για το πρώτο ρεπορτάζ που θα έκανα τότε στην τηλεόραση του Αντένα. Τότε. Σε θυμάμαι, ήμουν στο γραφείο τότε τύπου του Αριστίδη Καλατζάκου στο Υπουργείο Εργασίας το 1990. Ήσουν υπουργείο, γραφείο τύπου εσύ, εγώ έτρεχα στα ασφαλιστικά. Τότε λοιπόν ξεκίνησε το ΕΚΑΣ, για το οποίο τώρα εσείς ως αντιστάθμισμα δίνετε τα δωρεάν φάρμακα. Σωστά. Έτσι. Πώς θα γίνεται η διαδικασία? Οι δικαιούχοι του ΕΚΑΣ, ναι, θα έχουν μηδενική συμμετοχή στα φάρμακα. Χαμηλά μιλάτε, γιατί? Οι δικαιούχοι. Δεν χρειάζεται να φωνάζουμε. Όχι, στο τώρα μπαίνουμε από Γιώργο Μάκο. Τον Άδωνη που ξέραμε. τώρα είμαστε Υπουργοί Εργασίας. Τώρα είμαστε Υπουργοί Εργασίας. Θέλει φωνή τώρα, θα πάνε τα συνδικάτα, πιο... θα έρθουν από κάτω και θα γίνεται... Γλυκιά έκφραση. Άρα, πάμε. Να πω τώρα στα σοβαρά. Ελάτε. Και γι' αυτό ήθελα να κερδθώ και σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι η πρώτη μου τηλεοπτική. Το ξέρω. Ως Υπουργός Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Μας όλα τα κάτι τηλεφωνικές παρεμβάσεις που έκανα για κάποια γεγονότα στη Ρόδο στην Κρήτη, για να μην τα αφήσω να σέρνονται. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλη μου τιμή η θέση που εμπιστεύει ο κ. Πρωθυπουργός. Έτσι. Αισθάνομαι δέος, σκεφτόμενος ότι από τις αποφάσεις που θα πάρουμε ή δεν θα πάρουμε, θα εξαρτηθεί η ζωή εκατομμυρίων ανθρώπων. Σωστό. Διότι ο ΕΦΚΑ έχει 2.412.000 συνταξιούχους. Ναι. Έλαβα τα στοιχεία του Άτλαντος χθες που τα δημοσιεύσαμε. Ο ΕΦΚΑ έχει ασφαλισμένο σχεδόν το σύνολο της χώρας, είτε αμέσως είτε αμέσως προστατευόμενα μέλη. Οι αποφάσεις που λαμβάνουμε αφορούν το σύνολο του ελληνικού λαού, γιατί οι εργαζόμενοι όλοι. Σωστό. Αφορούν στο Υπουργείο Εργασίας, οι επιχειρήσεις επηρεάζονται από το Υπουργείο Εργασίας, το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας και της ελληνικής οικονομίας επηρεάζεται από τις αποφάσεις του Υπουργείου Εργασίας. Είναι λοιπόν ένα τεράστιο Υπουργείο, μια πολύ μεγάλη ευθύνη αυτή που μου ανέθεσε ο κύριος Πρωθυπουργός. Θέλω να με πιστέψεις, Γιώργο μου, ότι ήδη από τις πρώτες μέρες, και νομίζω το βλέπετε, έχω πέσει από πάνω με τα μούτρα και θέλω να κάνω τα πάντα και για να ανταποκριθώ στην εμπιστοσύνη του Πρωθυπουργού, αλλά κυρίως για να κάνω καλό στους συμπολίτες μου. Δεν μας, από σήμερα έχουμε την παροχή ψήφου εμπιστοσύνης, ναι, στη Βουλή, ναι, το απόγευμα. Ναι, ναι. Μπαίνουμε σε μια καινούργια τετραετία. Το τι ψήφισε ο καθένας στις εκλογές τελείωσε την προπερασμένη Κυριακή. Αυτά είναι πια παρελθόντας χρόνος. Αυτό μας ενδιαφέρει αυτά τα 4 χρόνια που έχουμε μπροστά μας. Σωστό. Να αξιοποιήσουμε αυτή τη συγκλονιστική ευκαιρία που μας έδωσε ο ελληνικός λαός. Θέλω να το πω αυτό. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σήμερα που είμαι εδώ, στην πρώτη μου αυτή τηλεοπτική συνέντευξη στον ελληνικό λαό, Γιώργο Γαυτιά. Είναι συγκλονιστική η ευκαιρία που ο ελληνικός λαός έδωσε στην κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Και ευθύνη παράλληλα. Προφανώς. Έτσι. Η ευκαιρία είναι και συγκλονιστική ευθύνη ταυτόχρονα. Επίσης. Θέλω να σας πω ότι πραγματικά, όχι μόνο εγώ, όχι μόνο ο Πρωθυπουργός, το σύνολο των μελών της κυβερνήσεως, της κοινοβουλευτικής μας ομάδας, των στελεχών μας, θα κάνουμε τα πάντα για να μην χαθεί αυτή η ευκαιρία. Πάμε. Και κάτι άλλο.
Όταν βγαίνει ο Μητσοτάκης και λέει, όταν βγαίνει ο Πρωθυπουργός της χώρας και λέει αυτή η τετραετία θα είναι των μισθών και μπαίνετε Υπουργός Εργασίας, αντιλαμβάνεστε, έχετε ένα βαρύ. Πιστεύω ότι ο κυριότερος λόγος που επιλέγει από τον κύριο Πρωθυπουργό για αυτή τη θέση είναι ο εξής. Ο Γιώργο μου 4 χρόνια δούλεψα πάρα πολύ σκληρά για να φέρω στην Ελλάδα επενδύσεις. Και είμαι ευτυχής γιατί είμαι ο Υπουργός Επενδύσεων, Ανάπτυξης και Επενδύσεων όλων των μεγάλων ρεκόρ. Δεν υπάρχει κανένα ρεκόρ στο Υπουργείο Ανάπτυξης και Επενδύσεων που να μην έχω φτάσει. Και ευελπιστώ πραγματικά και εύχομαι ο διάδοχός μου να πάει ακόμα καλύτερα από μένα. Έχοντας δει όλη την οικονομία από τη μία πλευρά, ξέρω τι πραγματικά μπορούν και αντέχουν να πληρώσουν όχι επιχειρήσεις σήμερα. Μάλιστα. Και θέλω να το πω αυτό που σου είπα και χθες στη Βουλή. Ελάτε. Έχει έρθει η ώρα να απολαύσουν, και θα συζητήσω αν θέλετε μετά πώς θα γίνει. Βεβαίως. Οι Έλληνες εργαζόμενοι το μερίδιο της συλλογικής μας επιτυχίας που τους αναλογεί.